Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε σπιτική κέτσαπ, έτσι, χωρίς συντηρητικά, πεντανόστιμη και πανεύκολη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τώρα πάμε να σας δείξω τι συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα χρειαστούμε 2 κιλά ντομάτες, έτσι, αν είναι δυνατόν να βρείτε πομοντόρια, είναι ακόμα καλύτερο, άμα δεν βρείτε κανονική ντοματούλα. Εντάξει. Λοιπόν, την κόβουμε σε κομματάκια, τη βάζουμε σε κατσαρόλα, γενομένες όσο μπορούμε. Κόψαμε τις ντομάτες μας. Ανάβουμε τη φωτιά, δεν βάζετε καθόλου υγρά μέσα, έτσι, καθόλου νερό. Θα βάλουμε 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι. Το αλάτι θα βοηθήσει να φύγουν, να βγάλει τα υγρά και θα το αφήσετε τώρα να βράσει, να ξεκινήσει βρασμός. Μέχρι να ξεκινήσει ο βρασμός εμείς θα κόψουμε, θα βάλουμε μέσα και μισό κιλό πιπεριές φλωρίνης. Ανακατεύουμε και τώρα θα το αφήσουμε να βράσει τουλάχιστον για 10 λεπτά, έτσι. Να μαραθούν καλά οι ντομάτες και να βγάλουν τα υγρά τους. Βλέπετε που έχει βγάλει τα υγρά, δεν χρειάζεται και καθόλου νερό. Θα το αφήσετε να βράσει και 15 λεπτά να το αφήσετε, δεν υπάρχει πρόβλημα, έτσι τελείως θα το ξαναβράσουμε, έτσι. Οπότε αφήνετε βράσιμο καλό σε δυνατή φωτιά και σε λίγο θα πορτοποιήσουμε. Λοιπόν, η σάλτσα μας είναι έτοιμη, εγώ την άφησα 12 λεπτά, δηλαδή κάτι ενδιάμεσο στο 10 και στο 15. Πάμε να πορτοποιήσουμε. Εάν δεν έχετε ραβδομπλέντερ μπορείτε να το βάλετε σε πολυκόφτη, όμως θα το αφήσετε λίγο να κρυώσει για να μην σας σκάσει. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Λοιπόν, αφού πολτοποιήσαμε, πάμε να περάσουμε από κόσκινο. Καλό είναι να το περάσετε γιατί δεν θέλουμε να μείνουν σποράκια μέσα. Προσθέτουμε. Βλέπετε. Ό,τι μείνει από αυτά το πετάμε, δεν το χρειαζόμαστε πλέον. Καθαρίζουμε όμως καλά. Έτσι κι αλλιώς δεν έχει πολλά υπολείμματα, βλέπετε, αυτό είναι όλο. Λοιπόν, η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Την ξαναβάζουμε πάλι στην κατσαρόλα. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα που έχει και θα κοκκινήσει κι άλλο, έτσι. Εγώ δεν είχα πομοντόρια, έβαλα κανονική ντομάτα, όμως φανταστείτε πώς θα γίνει αν βάλετε πομοντόρια, γιατί το κοκκινίζει πιο καλά. Λοιπόν, έχουμε βάλει τη σάλτσα μας. Ξεκινάμε. Χαμηλή φωτιά, να ξεκινήσει βρασμός. Θα κόψουμε 2 κρεμμύδια. Θα πορτοποιήσουμε καλά.
Εάν θέλετε μπορείτε να βάλετε και σκόρδο, όμως θα το κάνει πολύ βαρύ. Εγώ δεν βάζω. Έτσι, και το κρεμμύδι υπερβολή είναι, αλλά επειδή λέμε ότι είναι σπιτικό, κάνουμε κάτι διαφορετικό. Κανονικά η κέτσαπ δεν έχει ούτε κρεμμύδι. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Θα βάλουμε 40 γραμμάρια γλυκιά πάπρικα. 100 γραμμάρια καστανή ζάχαρη. Ζάχαρη μπορείτε να βάλετε λιγότερο αν θέλετε. Αν δεν θέλετε να είναι τόσο γλυκιά, έτσι. Αλλά κανονικά η κέτσαπ είναι γλυκιά. Λοιπόν, 100 γραμμάρια αμυλόξιδο. Προσοχή. Η συσκευασία θέλουμε να έχει επάνω μήλο. Εντάξει. Βλέπετε. Μήλο. Μιλόξιδο. Ανακατεύουμε. Ωραία. Θα βάλουμε αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί έχουμε βάλει αλάτι και στην αρχή, έτσι. Πιπεράκι. Ή μπορείτε να βάλετε καυτερή πιπεριά αν έχετε. Ανακατεύουμε. 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο είναι και συντηρητικό και θα τη βοηθήσει τη σαλτσούλα να δέσει καλύτερα. Λοιπόν, αφήνουμε να βράσει καλά μέχρι να πήξει και να του φτάσουν στο επιθυμητό. Λοιπόν, που και που ανακατεύουμε. Βλέπετε, κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει. Λοιπόν, 45 λεπτά μετά έχει πήξει η σάλτσα μας. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει. Ωραία. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα χρησιμοποιήσω φριτέζα αέρος. Όσοι δεν έχουν μπορείτε να το κάνετε στο φούρνο. Εγώ το κάνω επειδή είναι μόνο 2 βάζα, λίγη ποσότητα. Τα πλένετε καλά, τα σαπουνίζετε, τα βάζετε στη σκάρα, στη φριτέζα αέρος για 8 λεπτά στους 110 βαθμούς. Εντάξει. Παίρνουμε ένα βάζο από αυτά που έχουμε βάλει και τα έχουμε ζεστάνει. Θα το γεμίσουμε. Το γεμίζουμε μέχρι επάνω. Σκουπίζουμε. Θα βάλουμε λίγο σπορέλαιο. Θα σφραγίσουμε. Και θα το γυρίσουμε ανάποδα. Θα το αφήσουμε να δημιουργηθεί κενό αέρος. Θα το κλείσουμε. Και αυτό είναι έτοιμο για να χρησιμοποιηθεί. Εντάξει. Βλέπετε. Μην το κοιτάτε τώρα που είναι νερουλό, θα σφίξει. Έχει γίνει τώρα γιατί είναι καυτό, έτσι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο.